φίλοι, γεια χαρά φίλες, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του The Premier League. Είμαι ο Στέφανος Οικονόμου, πλέον έχουμε γνωριστεί. Πριν πω οτιδήποτε θα ήθελα να πω ένα μεγάλο, τεράστιο ευχαριστώ για όλους εσάς που με στηρίξατε το τελευταίο 24ωρο. Να ξέρετε ότι με έχετε συγκινήσει, είστε εξαιρετικοί, είστε θεούλιδες, είστε θεούλες. Δεν έχω λόγια, από φίλους της Leeds, από φίλους και γνωστούς μου, όλοι σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη. Εύχομαι να ανταποκριθώ σε αυτά που θέλετε να βλέπετε σε αυτό το κανάλι. Ξαναθυμίζω, γιατί είναι στην αρχή του και πρέπει να το θυμίζω, αυτό το κανάλι είναι για όλους τους φίλους της Premier League και εννοείται είναι και για αυτή την εξαιρετική ομάδα, αυτόν τον θρυλικό σύλλογο. Σε αυτό το επεισόδιο θα πούμε για την βαθμολόγηση των παιχτών, τη δική μου βαθμολογία που έχω φτιάξει εγώ, έχω σκεφτεί εγώ για τους παίχτες σχετικά με την απόδοσή τους στην περσινή σεζόν. Πριν πούμε οτιδήποτε όμως και για το επεισόδιο αυτό, μην ξεχνάτε να κάνετε like, να κάνετε subscribe και να σχολιάζετε, να δίνετε τη δική σας άποψη για τα της Leeds, για τα της Premier League, για το τι ομάδα υποστηρίζετε στην Premier League, αν υποστηρίζετε κάποια ομάδα. Στο προηγούμενο βίντεο σας παρότρινα να βάλετε και εσείς τη δική σας βαθμολόγηση για να αξιολογήσετε τους παίχτες με βάση την περσινή του σεζόν και να κάνετε και ένα top 3, ένα top 5 αν θέλετε παιχτών. Οπότε αν θέλετε γράψτε μου στα σχόλια ποιος ήταν ο αγαπημένος σας παίχτης, ποιον ξεχωρίσατε περισσότερο. Οι περισσότεροι νομίζω θα πούν τον Ethan Ampadu, και όχι μόνο επειδή είναι αρχηγός, ήταν ηγετικός όλη τη χρονιά, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, άλλοι θα πούν τον Goodmanson, τον Calvert-Lewin. Πάρα πολλοί έπαιξαν σημαντικότατο ρόλο στην περσινή μας επιτυχία, γιατί ήταν επιτυχία αυτό που κάναμε πέρυσι. Επομένως, ας ξεκινήσουμε με την βαθμολογία μου. Λοιπόν, πρώτος παίχτης, Λούκας Πέρι. Προσωπικά πιστεύω ότι έτσι όπως δείχνει η κατάσταση και τώρα και με τις εξαιρετικές εμφανίσεις του Karl Darlow, δεν ήταν money well spent. Δεν τα ξοδέψαμε καλά τα 15 εκατομμύρια, δεν μας βγήκε αυτή η μεταγραφή. Είναι ένας τερματοφύλακας που ξεκίνησε με πολύ καλές προδιαγραφές και μόλις ανακοινώθηκε ήμασταν όλοι κατενθουσιασμένοι, γιατί οι προδιαγραφές του ήταν ομάδας, μη σας πω και top 10, top 6. Με βάση τα στατιστικά και αυτά που είχε κάνει στη Λιόν την περσινή χρονιά, που η Λιόν έπαιζε νομίζω και Europa League, και μάλιστα με τον Πάολο Φονσέκα, τον προπονητή του, να λέει τα καλύτερα και ότι είναι το next best thing και τα σχετικά, το οποίο επουδενή δεν το είδαμε στο χορτάρι. Και για να το συγκρίνω και με τον Karl Darlow, αρχικά να πω ότι ένα 6 θα βάλω στο Λούκας Πέρι και νομίζω πολύ του είναι. Δεν θέλω να γίνομαι δικαστής των παιχτών μας, αλλά δεν μας προκάλεσε καμία είδους ασφάλεια, που είναι η νούμερο 1 λέξη κάτω από τα goal post. Όλες οι ομάδες αυτό ψάχνουν, μια ασφάλεια, έναν σκύλο, να το λέμε και έτσι, να μιλάμε λαϊκά, τερματοφύλακα, ο οποίος στα corner θα καθαρίζει τις φάσεις, δεν θα τρέμεις. Με τον Πέρι τρέμαμε. Θεωρώ το handling του και το πώς κρατάει την μπάλα, το πώς διώχνει την μπάλα, το περίμενα πολύ πολύ καλύτερο. Χαρακτηριστικό μάτς και αυτό που τον έβαλε στον πάγκο μετά ήταν το μάτς με την Newcastle εκτός έδρας, το 4-3, απορώ πως θα χάσαμε εκείνο το μάτς, στο οποίο ήταν τραγικός και έκανε 2-3 πολύ σημαντικά λάθη, και το τρίτο ήταν στο 112 με 10 λεπτά καθυστερήσεις. Προφανώς ο Άγγλος Ρεφτ άφησε και 2 λεπτάκια για να το βάλει Newcastle, αλλά τέλος πάντων, ας μην βγάζω χολή σαν φίλος στη Leeds εδώ. Το οποίο σουτ του Harvey Barnes, που είναι η νέμεσης μας, δεν μπόρεσε να το πιάσει, παρά το γεγονός ότι έκανε ένα έτσι και την μπάλα την έδιωχνες. Τέλος πάντων, ένας σταθής τερματοφύλακας, ένα 6. Σε σχέση με τον Darlow, το οποίο εγώ του βάζω ένα 8.
είναι εξαιρετικός. Ήταν κομβικός στο να παραμείνει η Leeds στην Premier League αεράτα. Θεωρώ, αν δεν έχεις έναν καλό τερματοφύλακα στον οποίο βασίζεσαι, δεν πας πουθενά. Θεωρώ επίσης ότι για πολλά μάτς σερί δεν μιλούσαμε καθόλου για τη θέση του τερματοφύλακα. Δεν θυμάμαι πόσα χρόνια έχει αυτό να συμβεί. Εγώ όσο καιρό βλέπω τη Leeds, πάντα η θέση του τερματοφύλακα ήταν κάτι για το οποίο είτε ο ένας φαν είτε ο άλλος, κάποιος πάντα θα γκρίνιαζε. Πολύ λίγες φορές έχω δει, ίσως και καμία, να μην γκρινιάζει κανένας για τον τερματοφύλακα, να μην τον αναφέρει κανείς και να αναφέρει τους παίχτες μέσα. Εκεί καταλαβαίνεις ότι ο τερματοφύλακας κάνει σοβαρή δουλειά, κάνει τρομερή δουλειά, όταν δεν τον αναφέρει κανένας. Ο Καρλ Ντάρλο μας έδωσε ακριβώς αυτό. Παρά την ηλικία του, πολύ καλά αντανακλαστικά, καθάριζε φάσεις στα corners. Εντάξει, δεν ήταν και ο καλύτερος, το λέω γιατί έκανε και ένα λαθάκι με την Arsenal εκεί, έκανε κάποιες λάθος εξόδους, αλλά παρόλα αυτά σε όλους τους τομείς σου ενέπνεε μια ασφάλεια, ένα αίσθημα ασφάλειας. Ξαναλέω, νούμερο ένα λέξη για κάθε τερματοφύλακα, να νιώθεις ότι δεν χρειάζεται κι αν είσαι αμυντικός να κοιτάς συνέχεια αν θα βγει, αν δεν θα βγει. Ο τερματοφύλακας ξέρει, να ξέρει ο αμυντικός ότι θα καθαρίσει ο τερματοφύλακας στις φάσεις που πρέπει. Οπότε ένα 8 στον Καρλ Ντάρλο. Να πω και αυτό δεν έχει ανανεώσει ακόμα και μας αγχώνει λίγο. Νομίζω χθες ήταν το deadline. Δεν ξέρω τι θα γίνει με τον Ντάρλο και αν η μεταγραφή Suzuki είναι μια μεταγραφή που την κάνει η διοίκηση γιατί ξέρει ή έχει ζητήσει ο παίχτης να μην ανανεώσει και να ψάξει λίγο την τύχη του σε άλλη ομάδα της Premier League. Δεν θέλω να χάσουμε, αν με ρωτάτε, την επιλογή του Ντάρλο. Θέλω να είναι βασικός μας τερματοφύλακας στην επόμενη χρονιά. Και ας είναι 35 χρονών, νομίζω οι τερματοφύλακες στο Μουντιάλ μας έχουν αποδείξει του πόσο μακριά σε ηλικία μπορεί να πάει ένας τερματοφύλακας και να είναι ακόμα παραπάνω από τίμιος, να είναι ακόμα μέχρι και world class. Αυτό σχετικά με τον Ντάρλο, μακάρι να μην φύγει, τον θέλουμε. Συνεχίζουμε με την άμυνα. Jayden Bogle, πάρα πολύ καλός, θα του βάλω ένα 7,5. Θα μπορούσα να του βάλω και ένα 7, θεωρώ όσο προχωρούσε η σεζόν μετά τα μέσα της χρονιάς, από το Μάρτιο-Απρίλιο και προς το τέλος, λίγο έπεσε η απόδοσή του. Και μη σας πω ότι ο Justin, για τον οποίο θα μιλήσουμε και στη συνέχεια, αποδείχθηκε λίγο πιο λίρα 100. Από την άποψη ότι και τους 2 με 5 εκατομμύρια στους απέκτησε Leeds, είναι πολύ καλά παζάρια και οι δύο. Αλλά από τον Bogle περιμένεις λίγο, επειδή είναι κλασικό fullback και τον βοήθησε και πάρα πολύ να πούμε αυτό το σύστημα, και αυτόν και τον Goodmanson. Θεωρώ λίγο ότι το έχασε λίγο σε ρυθμό, κάποιοι μικροτραυματισμοί τον επηρέασαν στο top level of performance. Παρ' όλα αυτά θα του βάλω ένα 7,5, πολύ καλό, μοντέρνο fullback, ανεβοκατεβαίνει, πάρα πολλές ανάσες και στην καλή του μέρα είναι back Premier League και εννοείται μένει στη Leeds, ασυζητητή, ο κορμός της ομάδας, το έχουμε ξαναπεί, πρέπει να μείνει. Επόμενος είναι ένας από τους αγαπημένους μου παίχτες, ένας πάρα πολύ καλός, ένα διαμάντι αμυντικός που πήραμε από τη Lille πέρυσι με 10 εκατομμύρια, ακούει στο όνομα Γκάμπι Γκούντμουνσον. Δυστυχώς τον είδα να τρώει και μια κόκκινη κάρτα στο Selhurst Park στο μοναδικό μάτς που έχω παρακολουθήσει στους All Whites φέτος. Η πρώτη κίτρινη δεν ήταν ποτέ, αλλά εντάξει, Μπράμαλ είναι αυτός, τρομερός διαιτητής, διάνοια. Στον Γκάμπι θα βάλω ένα 8,5, εξαιρετικό σε όλη τη χρονιά, δεν έπεσε ποτέ του η απόδοση, άντε να έχει και ένα-δυο μάτς που δεν ήταν τόσο καλός, αλλά ειδικά να έρχεσαι τώρα από το γαλλικό, που είναι δυνατό πρωτάθλημα το γαλλικό και έχει βγάλει διαμαντάκια, αλλά δεν είναι Premier League, και να εναρμονίζεσαι τόσο καλά με το physicality που δεν είχε ποτέ κανένα πρόβλημα αυτός ο παίχτης, ανεβοκατεβαίνει και αυτός σαν τον Bogle, ίδια περίπτωση και ακόμα πιο βελτιωμένη. Πραγματικά τον έβλεπα και έσκαγα εγώ, έλεγα πόσο θα τρέξει. Τρομερός ποδοσφαιριστής, τρομερός. Ακούγεται και για Chelsea, κάνε μας τη χάρη η Τσελσάκη, πάρει και τους παίχτες που είναι να πάρεις, ας το Goodmanson
εκεί που του αρέσει να είναι βασικός σε μια ομάδα που με αυτό τον κορμό, με αυτούς τους παίχτες, χωρίς πλάκα, μπορούμε να πάμε top 10. Με Goodmanson σε όλες τις θέσεις και με Άμπαντο σε όλες τις θέσεις, αν καταλαβαίνετε τι εννοώ, με παίχτες οι οποίοι είναι κατά με 8,5 στα 10 σε όλη τη χρονιά, μπορούμε να πάμε πολύ μακριά. Αυτός ο παίχτης λοιπόν είναι τόσο σημαντικός για τη Leeds. Και πάμε στο μεγάλο αρχηγό, στον Ethan Άμπαντο. Τους παίχτες τους θα μπορούσα να τους λέω και δια της μνήμης, αλλά έχω βάλει και το ίντερνετ να μου τους λέει αριθμητικά. Οπότε από το νούμερο 3 το Goodmanson πάμε στο νούμερο 4 και τον Ethan Άμπαντο. Τι να πω για αυτό το παίχτη, έχει δώσει τα πάντα, εμφανίσεις όπως έξω στην Tottenham, έξω στη Manchester United, δύσκολα μάτς, όταν και η μπάλα είναι πάντα εκεί. Κάτι στο όνομά του δεν ξέρω, είναι παντού, όντως, είναι παντού. Πάρα πολύ καλός ποδοσφαιριστής, βελτιώνεται κάθε χρόνο. Θα του βάλω ένα 9, προφανώς, ένα 9 στα 10. Ο αρχηγός δεν θα μπορούσε να πάρει τίποτα λιγότερο. Δύσκολα θα με βλέπετε να βάζω 10 στα 10. 10 στα 10 πρέπει ο παίκτης να μας έχει πάρει από το χεράκι και να μας έχει πάει τσουλού ή να μας πάρει πρωτάθλημα για να του βάλω 10 στα 10. Τρομερός σε όλη τη χρονιά, από τους top 5 σε τρεξίματα, το έχω πει και στο προηγούμενο βίντεο. Το effort που δίνει ο Άμπαντο δίνει το go σε όλους τους άλλους παίχτες. Τους λέει go, πήγαινε και δώσε τον καλύτερο σε αυτό, γιατί αυτό είναι το level. Θέλετε να είστε σε αυτό το level, αυτό είναι το level. Γι' αυτό είναι και αρχηγός. Δηλαδή καλύτερο αρχηγό, πιο fit για τη Leeds, πιο ταιριαστό για τη Leeds δεν θα ήθελα από τον Ethan Άμπαντο. Είναι εξαιρετικός και μακάρι, ευτυχώς που τον κλειδώσαμε με συμβόλαιο μέχρι το 2030, μακάρι μια ζωή Leeds. Είναι τα πάντα που ενσαρκώνουν αυτό το κλαμπ, ο Ethan Άμπαντο. Και θέλω πραγματικά να μου πείτε κι εσείς για τον αρχηγό στα σχόλια, όπως και για όλους τους παίκτες, αλλά κυρίως για τον αρχηγό, το τι πιστεύετε και πού τον κατατάσσετε σχετικά με τους τρομερούς παίκτες που έχουν παίξει στη Leeds, τον David Batty, τον Lee Bowyer. Πιστεύω εγώ ότι είναι, δεν θέλω να πω ιερόσυλος, ότι είναι βεληνικούς Lee Bowyer, είναι βεληνικούς ομάδας που πήγαινε το 2002 στα ημιτελικά του Champions League. Είναι τόσο καλός κατ' εμέ και θα μπορούσε να σταθεί σε όλες αυτές τις ομάδες. Επόμενος παίκτης ο Pascal Struijk, Struijk, δεν ξέρω πώς προφέρεται. Δυστυχώς αποχώρησε από την ομάδα μας πριν ούτε 2 μέρες. Ανακοινώθηκε από την Brighton δηλαδή, οπότε και επίσημα δεν είναι παίκτης της Leeds United, είναι παίκτης της Brighton Hove Albion. Λέω δυστυχώς κυρίως για το γεγονός ότι για 2 πολύ βασικούς παράγοντες. Είχε 8 χρόνια στο κλαμπ, οπότε ήξερε πολύ καλά σε ποιο κλαμπ έπαιζε. Ήταν ο δεύτερος αρχηγός, ήταν από τους leaders. Η περσινή του χρονιά, και γιατί κυρίως εκεί αυτό είναι που μας νοιάζει περισσότερο, το αγωνιστικό κομμάτι. Η περσινή του χρονιά ήταν η καλύτερη του με τη φανέλα της Leeds. Είχε πολύ μεστή χρονιά και με συμμετοχές, σταθερότατος και στο top level, όχι σε επίπεδο Premier League, οπότε πολλοί Leeds fans το πήραν αυτό ως κάτι καταδικαστικό, ότι τώρα πάμε να αντικαταστήσουμε ένα παίχτη που ήταν τόσο βαρόμετρο. Εγώ θα πω κάτι που ίσως διχάσει τους Leeds fans, αλλά είναι η άποψή μου, πάντα λέω αυτό που πιστεύω. Ήταν από τους παίκτες που πάντα πίστευα ότι μπορεί εύκολα να αντικατασταθεί. Πολύ πιθανόν, αν δεν βρούμε κάποιον πολύ αξιόλογο και ψημένο παίχτη, να μην τον αντικαταστήσουμε αυτή τη χρονιά επαρκώς το Πασχαλάκι. Αλλά από ό,τι καταλαβαίνω και η ομάδα θέλει να το διώξει για PSR. 20 εκατομμύρια, εντάξει, είναι pure profit, το πήραμε μικρό από τον Άγιαξ, οπότε έχουμε μόνο κέρδος από αυτόν τον παίχτη.
Ένα 8 στα 10 για την περσινή του χρονιά. Ήταν η καλύτερη του, ξαναλέω, με τη φανέρα της Leeds. Κρίμα που έφυγε, γιατί έδειχνε ότι η καριέρα του πηγαίνει σιγά σιγά στα πικ. Μακάρι να κάνει καλές χρονιές με την Brighton. Δεν έχω κάτι με τον παίκτη αυτό που αποφάσισε να πάει στην Brighton. Το καταλαβαίνω γιατί μπορεί να επέλεξε και την Brighton λόγω Ευρώπης, λόγω project. Ήταν καλά, έδωσε πολλά στην ομάδα, θα το πω αυτό. Παρ' όλα αυτά, ξαναλέω, για μένα μπορεί εύκολα, ή τουλάχιστον όχι εύκολα, μπορεί να αντικατασταθεί. Δεν είναι ένας ηθανάμπατου, δεν είναι ένα τόσο μεγάλο βαρόμετρο που θα χρειαστεί μεγάλο effort και θα χρειαστεί έναν τρομερό και απίστευτο και συγκλονιστικό παίχτη που για να ξεπεραστεί ο Πάσκαλ. Οπότε τα αφήνω εκεί. Ο επόμενος είναι, τώρα θα ξεκινήσει η ουαλική παροικία, ξέρετε, ο Τζο Ρόντον. Άλλος ένας ακόμα ο άλλος. Τζο Ρόντον 8 στα 10, από τους αγαπημένους μου επίσης παίχτες. The Leeds Warrior είναι το παρατσούκλι του, μπορείτε να καταλάβετε γιατί. Ο άνθρωπος μασάει σίδερα, δύσκολα τραυματίζεται. Φέτος είναι η χρονιά που τραυματίστηκε περισσότερο από κάθε άλλη χρονιά, γιατί ο Τζο Ρόντον, όταν βλέπεις την ενδεκάδα της Leeds, πάνω κάτω θα είναι πάντα μέσα στην ενδεκάδα. Λίγο κάποιοι τραυματισμοί τον εμπόδισαν να είναι στο κορυφαίο του level εκεί προς το τέλος. Δεν μπορούσε να μπει στο starting lineup, γιατί αποφάσισε ο Φάρκε να βάζει και το James Justin σαν τρίτο stopper και να παίζει με Bigel, Struijk, Justin. Κατ' εμέ είναι από τους πυλώνες της Leeds United. Το απέδειξε και την περσινή χρονιά ότι είναι παίκτης Premier League, γιατί τότε να δεν του έδωσε καμία ευκαιρία. Δικό μας gain, δικό μας κέρδος. Οπότε ένα 8 στα 10 στο μεγάλο Τζο Ρόντον. Και συνεχίζεται η ουαλική παροικία με τον Daniel James. Ο James δεν ακούμπησε πολύ, ο καημένος, στην προηγούμενη σεζόν. Ένα μεγάλο ερωτηματικό για τον James, για το αν είναι παίκτης Premier League. Θέλω να μου πείτε κι εσείς. Δεν ξέρω. Έχει το pace, αυτό το τρομακτικό pace που μπορεί να έχει και να τους κάνει πολύ ανάκατα τους αμυντικούς να τον φοβούνται λίγο, γιατί όταν έχεις ένα τόσο καλό χαρακτηριστικό και το έχεις σε τόσο μεγάλο βαθμό, σε καλό level, έχουμε δει πολλές φορές ότι η ταχύτητα τρομάζει τα fullbacks, είναι αυτό που τρέμουν περισσότερο τα fullbacks. Ένα ταχύ extreme να τρέχει κατευθείαν προς το τέρμα, ή τέλος πάντων να κόβει την μπάλα ή δεξιά ή αριστερά και να σε περνάει στα πρώτα μέτρα. Θα του βάλω ένα 6 στα 10 γιατί δεν ακούμπησε πολύ πέρυσι, έχει και μεγάλους τραυματισμούς ο James, δυστυχώς. Είναι από τους παίχτες που ακούγεται ότι μπορεί και να φύγει, ειδικά αν έρθουν άλλα extreme, γιατί δεν νομίζω να χωράει κάπου στη βασική ενδεκάδα και δεν νομίζω να το έχει κερδίσει με τις εμφανίσεις του. Ξαναλέω, ήταν πολύ άτυχος με τραυματισμούς. Κάτι μου λέει όμως ότι δεν είναι η απάντηση στο Leeds United to the next level, στο να πάει στο επόμενο επίπεδο η Leeds. Επόμενος παίκτης ο Longstaff. Εδώ σας θέλω, γιατί ο Longstaff αποκτήθηκε με 15 εκατομμύρια από μια ομάδα όπως η Newcastle που έπαιζε για Champions League, που έχει τον Eddie Howe, που είχε πολλές παραστάσεις εκεί ο Longstaff, μέχρι και γκολ απέναντι στην Paris στο Champions League. Και όταν ανακοινώθηκε, πραγματικά πιστεύαμε ότι τι bargain κάναμε με 15 εκατομμύρια και αυτός ο παίχτης θα βοηθήσει πολύ τον Άμπαντου και ότι θα είναι ο ηγέτης μας στα half. Και δεν έγινε αυτό. Και πόσο μάλλον έτσι όπως διαμορφώθηκε η δεκάδα με τα τρία half να είναι ο Άμπαντο, ο Στάχ και ο Τανάκα, δεν μπαίνει βασικός. Δεν παίρνει τη θέση κανενός από αυτά τα τρία half που ανέφερα. Οπότε είναι λίγο ένα στοίχημα με τον ίδιο να κάνει μια καλύτερη χρονιά του χρόνου. Μας έδωσε κάποια πραγματάκια, μας έδωσε κάποια πολύ σημαντικά γκολ με την Bournemouth, τα δύο γκολ που έβαλε εντός και εκτός έδρας στο Vitality. Θα βάλω ένα 6,5 στο Longstaff.
δεν ξέρω, νομίζω ότι είναι ακριβώς εκεί που κατατάσσεται με βάση την περσινή σεζόν το Son. Μακάρι και αυτός να μου αποδείξει λίγο, να μας αποδείξει όλους ότι να κάνει αυτό το step up που λέμε. Επόμενος παίχτης, ο δικός μου ποδοσφαιριστής, ίσως ο αγαπημένος μου από το roster της Leeds. Βλέπετε ένα χαμόγελο που έχω για αυτό το ποδοσφαιριστή. Dominic Calvert-Lewin, το εννιάρι μας. Κάτε με θα έπρεπε να είναι και στην Εθνική Αγγλίας. Η περσινή του χρονιά είναι η καλύτερη του μετά την χρονιά το 2021 με τον Carlo Ancelotti στην Everton. Ένα old school 4. Θα του βάλω ένα 9 στα 10. Μαζί με τον Άμπα του θεωρώ ήταν από τους καλύτερους παίχτες της Leeds. Χωρίς αυτόν ίσως να μην είχαμε μείνει στην κατηγορία. Αποκτήθηκε ως ελεύθερος. Μεγάλο μπάργεν, μεγάλο παζάρι από τη διοίκηση της Leeds και μπράβο που τον έφερε. Δεν τους πίστευε κανείς όταν ανακοίνωναν αυτή τη μεταγραφή ότι θα μείνει υγιής. Είναι το μεγάλο στοίχημα που είχε αυτός ο ποδοσφαιριστής και έμεινε υγιής. Μακάρι να μείνει υγιής και του χρόνου. Έχει δώσει τρομερά γκολ και όχι μόνο θεαματικά. Τα περισσότερα του γκολ δεν είναι θεαματικά. Είναι πάντως εκεί που πρέπει. Είναι μέσα στο κουτί. Σε κάποια φάση τα πρώτα του 7-8 γκολ ήταν ευθεία. Στην ευθεία όλα, ακριβώς τα είχε σκοράρει από μια ευθεία που ξεκινούσε από τη γραμμή του πέναλτι και πήγαινε μέχρι και το κουτάκι το μικρό μέσα στη μικρή περιοχή δηλαδή, το οποίο έδειχνε ότι οι κινήσεις του ήταν to the point, ήταν οι ίδιες κινήσεις αλλά το είχε τελειοποιήσει και μας έδωσε σίγουρα 6-7 γκολ από αυτή την ευθεία και ήταν αξιοσημείωτο αυτό. Το ότι δεν έφευγε από αυτή την ευθεία, όλα του τα βάζε μέσα σε αυτή την ευθεία της μικρής περιοχής. Οπότε είναι 9 στα 10 και μακάρι να μείνει υγιής και να το στηρίξουμε και με άλλη μεταγραφή for και για τον ανταγωνισμό, αλλά και για το γεγονός ότι άμα παίζουμε με δύο μπροστά θέλουμε κι άλλο ένα, αν όχι κορμί, ένα λίγο πιο ευέλικτο, πιο κοντό for σαν δεύτερο striker. Άποψή μου, αν παίζουμε αυτό το σύστημα το περσινό, θεωρώ είναι απαραίτητο να πάρουμε και εκεί έναν παίκτη. Επόμενος παίκτης είναι ο Joel Pirou. Στο Joel θα βάλω ένα 6, δεν ακούμπησε κι αυτός πολύ. Είναι παρόμοια περίπτωση με τον Daniel James. Είναι λίγο κρίμα και ο Joel Pirou είναι το μεγαλύτερο παράδειγμα του πόσο δύσκολο είναι να κάνεις το step up, να κάνεις το βήμα πάνω από την Championship στην Premier League. Γιατί μιλάμε για ένα bomber της Championship με διψήφιους αριθμούς τα τελευταία 3-4 χρόνια σίγουρα και από όταν ήταν στη Swansea δηλαδή στη Championship. Ο πρώτος scorer της Leeds σημειωτέων πρόπερση στη Championship με 19 τέρματα και πέρυσι δεν μπόρεσε να βάλει ένα γκολ στην Premier League. Περνούσε ως αλλαγή για λίγα λεπτά, να το πούμε και αυτό. Παρ' όλα αυτά δυστυχώς απέδειξε κάποιους σωστούς, γιατί έλεγαν πολλοί Leeds fans ότι δεν θα μπορεί να κάνει, είναι λίγο αργός και αυτή η έλλειψη του physicality θα τον εμπόδιζε πολύ στο να κάνει το βήμα πάνω, παρά το γεγονός ότι ήταν ο πρώτος μας scorer. Και δεν τους πίστευα εγώ πριν τη χρονιά, δηλαδή έλεγα ότι είναι ένας παίκτης που άμα του δώσει την μπάλα μέσα από την περιοχή και άμα τον στηρίξουμε κάπως θα μπορεί να αποδώσει και στην Premier League. Δηλαδή έπεσα πολύ έξω με τον Joel, δεν πίστευα να μην έχει βάλει ούτε ένα γκολ. Έστω και ως αλλαγή. Ένας παίκτης που είναι πρώτος scorer την προηγούμενη χρονιά, εντάξει, περιμένει να σου δώσει 3-4 γκολ. Και πάμε σε έναν παίκτη που διχάζει λίγο, στον Brendan τον Aronson. Brendan Aronson. Ένας παίκτης που ήταν πάντα ανούσιος. Ένας παίκτης που κρατάει πάρα πολύ την μπάλα. Ένας παίκτης που δίνει μεγάλο effort και μεγάλη προσπάθεια στο γήπεδο. Τρέχει περισσότερο από πολλούς παίκτες της Leeds United. Παίζει για τη φανέλα δηλαδή, παίζει με πάθος για τη φανέλα, αλλά στη θέση που είναι δεν έχει αυτή την ποιότητα που είναι απαραίτητη για την Premier League. Θα του βάλω ένα 6,
γιατί βλέπω ότι δεν βελτιώνεται σε κάποια πράγματα. Δηλαδή, κάνει μία επαφή, 2, 3, 4 παραπάνω μέχρι να δώσει την μπάλα. Και αυτό μας καθυστερεί σε πάρα πολλές αντιπιθέσεις και η Leeds. Αυτό είναι το σημαντικό, παιδιά, να ξέρουμε όλοι. Είναι ομάδα που πολλές φορές όταν την κλείνει μια καλύτερη ομάδα της Premier League, προσπαθεί να παίξει με αντιπιθέσεις. Και οι αντιπιθέσεις πρέπει να είναι αστραπιαία. Να γίνονται αστραπιαία. Και θέλεις ο παίκτης που συνδέει τα half με την επίθεση, που είναι ο Μπρέντερ Άρονσον, ακριβώς αυτή τη δουλειά κάνει, να κάνει κοφτερές κινήσεις γρήγορες, sharp που λέμε και στο χωριό μου, και να τη δίνει πολύ πιο γρήγορα την μπάλα από όσο τη δίνει ο Άρονσον. Το ζαλίζει πολύ και δυστυχώς είναι κάτι που δεν το έχει βελτιώσει με πολλούς προπονητές που εμέσως πλην σαφώς έλεγαν αυτό, ότι θέλει λίγο να βελτιωθεί σε αυτό και δεν μου έχει δείξει δείγματα βελτίωσης. Νομίζω ότι κάποια πράγματα κάνει πολύ αργά για την Premier League και για το πόσο γρήγορα εξελίσσονται τη φάση στην Premier League. Άποψή μου 1-6 στα 10. Και πάμε στο Λούκας Μέτσα. Ο Λούκας έδωσε πάρα πολλά γκολ. Ο Λούκας για το ότι αποκτήθηκε ως ελεύθερος από τη Wolfsburg και χειρότερη περίπτωση του Calvert-Lewin, το να δώσεις 6 τέρματα, αν δεν κάνω λάθος, που έδωσε πέρυσι ήταν κάτι εξαιρετικό και νομίζω πήραμε περισσότερα από όσο πιστεύαμε από αυτό το παίχτη, hands down. Νομίζω μας εξέπληξε πολύ ευχάριστα και θα το βάλω ένα 7 στα 10. Παρόλα αυτά θεωρώ ότι θα μπορούσαμε να πάρουμε κι άλλον έναν εκεί μπροστά στη θέση του Calvert. Δεν ξέρω, πείτε μου και εσείς την άποψή σας. 7 στα 10 ο Μέτσα, πολύ καλή χρονιά για αυτό για τον οποίο τον αποκτήσαμε, που τον πήραμε τζάμπα, ξαναλέω. Και πάμε στο Γιάκα Μπίγιολ. Ο Γιάκα θεωρώ είναι ο καλύτερος αμυντικός της Leeds, έχει πολύ ψηλό ταβάνι. Το μεγαλύτερο του μειονέκτημα είναι ότι είναι λίγο αργός και είναι λίγο βαρύς. Παρ' όλα αυτά, οι τοποθετήσεις του, το πώς διαβάζει το παιχνίδι, το πώς παίζει από πίσω με μεγάλη αυτοπεποίθηση, με την μπάλα στα πόδια δηλαδή, είναι πολύ καλός. Και το τι μας έδωσε πέρυσι και ξαναλέω το potential και το που μπορεί να πάει, νομίζω ότι θα είναι δύσκολο τα επόμενα χρόνια να κρατήσουμε αυτόν τον αμυντικό. Είναι τόσο καλός, κατ' εμέ. Εγώ τον αξιολογώ με ένα 8 στα 10 με βάση την περσινή χρονιά των Γιάκα. Πάρα πολύ καλή χρονιά και πολλά υποσχόμενος. Θεωρώ ότι είναι το καλύτερο center back. Ξαναλέω, νομίζω 8 έβαλα στο Ρόντον. Παρ' όλα αυτά, ποιοτικά και στις τοποθετήσεις και στο πώς ξέρει ο καθένας τη θέση του, είναι καλύτερος ο Γιάκα. Απλά ο Ρόντον είναι ο κλασικός μαχητής που χρειάζεται πάντα μια ομάδα. Ο επόμενος είναι ένας που τον δώσαμε δανεικό, ο Λάρτζι Ραμαζάνι. Έχει potential, αλλά δεν θα πω κάποια πράγματα για αυτόν, ούτε θα τον αξιολογήσω, γιατί όλη τη χρονιά ήταν δανεικό στη Βαλένθια. Δεν ξέρω και αν θα τον αποκτήσουμε, αν θα τον εντάξουμε στο roster ή αν θα το δώσουμε πάλι. Το πιο πιθανό είναι να γίνει το δεύτερο. Ο επόμενος παίκτης είναι ο Άντον Στάχ. Ο Στάχ ήταν επίσης από τους καλύτερους παίκτες της Leeds. Απίστευτη μεταγραφή. Κάποιοι τον βάζουν ότι είναι ο πολυτιμότερος παίκτης της Leeds United πέρυσι. Δεν τους αδικώ. Οριακά έφτανε τον άμπαντου. Ξαναλέω, σύμφωνα με κάποιους ήταν ο κορυφαίος. Τρομερή μεταγραφή. Να πω αυτό σαν fun fact. Η μεταγραφή που ήταν να κάνουμε σε αυτή τη θέση ήταν ο Χαμπίμπ Διαρά, για τον οποίο η Leeds δεν ήθελε να ξοδέψει τα χρήματα που ζητούσε το Στρασβούργο, αν δεν κάνω λάθος, και μπήκε η Σάντερλαντ, τα έσκασε, 30 κάτι εκατομμύρια έδωσε, δεν θυμάμαι πώς ακριβώς. Η Leeds δεν ήθελε να τα πληρώσει αυτά τα λεφτά και ως εναλλακτική του Χαμπίμπ Διαρά πήραμε τον Άντον Στάχ. Και πόσο δικαιωθήκαμε από αυτή μας την απόφαση, χωρίς να λέω ότι ο Χαμπίμπ Διαρά είναι ένας κακός ποδοσφαιριστής, είναι στο level του Στάχ. Παρ' όλα αυτά ο Στάχ νομίζω είναι πιο πολυδιάστατος. Και μπράβο στο scouting department, μπράβο
σε όλο το staff που είδε αυτό τον παίχτη και αναγνώρισε ότι είναι ένας παίκτης Premier League, γιατί εντάξει, οι παραστάσεις στη Γερμανία ήταν ψηλές συμμετοχές του, αλλά άλλο γερμανικό, ξαναλέω, όπως είπα και με το γαλλικό, και άλλο Premier League, και ειδικά είναι και λίγο, ξέρεις, το βλέπεις λίγο λεπτούλι και λες τώρα θα τον τζαρτζάρουν τα χαφ, θα τον πετάνε εύκολα από την μπάλα, κανένα πρόβλημα και στο physicality, ψηλό παιδί. Χαίρομαι που αποκτήσαμε τον Harry Wilson, γιατί πλέον θα είναι ο Harry Wilson στα corners και θα μπορούμε να έχουμε και ένα έξτρα σώμα στο κουτί τότε που χρειάζεται για τα corners. Οπότε ένα 8 στα 10 για το Stach. Εξαιρετικός σε όλη τη χρονιά πέρυσι, σταθερότατος. Και ο επόμενος παίκτης είναι ο Noah Okafor. Noah Okafor 8 στα 10 και αυτός. Ξαναλέω, οι παίκτες αυτοί, οι περισσότεροι είναι από τη βασική μας ενδεκάδα, έκαναν ένα 8 στα 10 κατ' εμέ. Κάπου εκεί τους κατατάσσω όλους. Γι' αυτό και είναι το 8 ο go-to βαθμός μου. Noah Okafor έκανε εξαιρετική χρονιά πέρσι. Εξαιρετική. Θεωρώ ότι δεν άρχισε τόσο καλά, αλλά όσο το έβρισκε, όσο έπαιρνε μάτς και φάνηκε η έλλειψη μάτς που είχε την περσινή χρονιά και τις περσινές σεζόν γενικά, αυτός ο παίκτης από όταν έφυγε από τη Salzburg. Θυμίζω τον απέκτησε η Μίλαν από τη Salzburg και πήγε πέρυσι και δανεικός. Ήταν στην ομάδα που πήρε το πρωτάθλημα με την Νάπολη, αλλά δεν ακούμπησε και πολύ. Οπότε Noah Okafor 1-8, έδωσε πολύ σημαντικά γκολ και η εμφάνιση που τον διέκρινε περισσότερο, για την οποία διακρίθηκε περισσότερο πέρυσι, ήταν έξω στο Old Trafford. Να σε καλά παλικάρι μου για τα 2 γκολ που βάλε σε αυτό το match. Δεν υπάρχει καλύτερο match, ξαναλέω, να σκοράρει ένας παίκτης της Leeds από το match με τους αντιπαθέστατους, με την αντιπαθέστατη Manchester United. Jack Harrison δεν θα πω κάτι, γιατί δεν έπαιξε ούτε αυτός. Θεωρώ ότι είναι θέμα χρόνου να φύγει εντελώς από το κλαμπ. Ο Alex Cairns επίσης είναι ο τρίτος τερματοφύλακας. Να πω όμως αυτό για τον Cairns, είναι ένας πολύ ωραίος τύπος. Τον γνώρισα κιόλας, βασικά έβγαλε φωτογραφία και η κοπέλα μου που πήγαμε να το δούμε, που τον είδαμε όλο το team να φεύγει, να μπαίνει στο Pullman μετά το match στο Selhurst Park. Και κατά γενική ομολογία παιχτών είναι πολύ σημαντικός για τα αποδυτήρια, η εμπειρία του, για την ψυχολογία των παιχτών, οπότε να τα λέμε και αυτά, δεν είναι μόνο το αγωνιστικό κομμάτι. Ένας οργανισμός, μια ομάδα για να πετύχει θέλει να είναι top σε πάρα πολλά levels. Ο επόμενος παίκτης που έχω εδώ είναι επίσης από τους top 3, top 5 αγαπημένους. Σε κάποια μάτση τον λατρεύω αυτόν τον ποδοσφαιριστή. Λυπάμαι πάρα πολύ που έκανε το λάθος με τη Βραζιλία. Μιλάω για τον Αό Τανάκα. Ο Τανάκα θεωρώ είναι παίχτης που σε κάποια μάτς, ας πάρουμε για παράδειγμα το εκπληκτικό αυτό μάτς που έκανε όλη η ομάδα απέναντι στη Manchester United, το 1-2. Σε μια Manchester United που ήταν αίτητη σε πολλά σερί μάτς μέχρι τότε και αίτητη απέναντι στη City, απέναντι στην Arsenal, απέναντι σε τέτοιες ομάδες. Τσέπωσε πραγματικά, δεν έχω άλλη λέξη να πω, τον Κασεμίρο και τον Φερνάντες. Αυτός και ο Άμπαντου τους έβαλαν στο τσεπάκι τους σε αυτό το μάτς, και κάποια μάτς που κάνει ο Τανάκα, παιδιά, πραγματικά λες ότι αυτός ο ποδοσφαιριστής θα μπορούσε να παίζει και στην Bayern Μονάχου και σε τέτοιες ομάδες. Το potential αυτού του παίχτη είναι τρομακτικό. Θα πρέπει να τον κρατήσουμε, γιατί ακούω και κάποιους φίλους της Leeds ότι ας βγάλουμε κάποιο profit από τον Τανάκα. Εντάξει, κάποια μάτς πουλάει την μπάλα, είδατε τώρα τι έκανε πάλι με την Ιαπωνία. Μην ακούω ανοησίες. Τανάκα είναι εξαιρετικός ποδοσφαιριστής. Τα χαρακτηριστικά του είναι τρομερά και για Premier League. Τρέχει για 2 ανθρώπους. Οι πάσες του μπορεί να είναι πολύ καλές όταν έχει αγωνιστικό ρυθμό. Είναι ένας παίκτης ρυθμού. Εάν του δώσεις πολλά μάτς, δεν πρόκειται ποτέ να σε απογοητεύσει ο Τανάκα. Άποψή μου.
τον αγαπώ, του βάζω ένα 8,5 στα 10. Τον έβαλα παραπάνω και από το Σταχ, επειδή ξαναλέω βλέπω το potential σε αυτό το παίχτη. Το potential σε αυτό το παίχτη είναι τρομερό, μπορεί να κάνει τα πάντα, μπορεί να κόψει, μπορεί να δώσει πάσες, μπορεί να σκοράρει. Το έκανε απέναντι στη Chelsea, το έκανε απέναντι στη Liverpool. Ίσως αδικό λίγο το Σταχ που τον έβαλα λίγο παραπάνω τον Τανάκα, το ξέρω, δεν βασίζεται τόσο πολύ στη περσινή σεζόν αυτό που λέω. Είναι από τους αγαπημένους μου παίχτες και τώρα το πάω εντελώς συναισθηματικά, να το ξέρετε, αλλιώς θα του έβαζα ένα 7. Για αυτά τα μάτς απέναντι στη Chelsea όμως, και επειδή ξαναλέω συναισθηματικά εντελώς τον κατατάσσω από τους καλύτερους παίκτες της Leeds, του βάζω ένα 8,5 και τον ευχαριστούμε πολύ για τις εξαιρετικές εμφανίσεις που μας έδωσε πέρυσι. Ο επόμενος παίκτης είναι ο Σεμπαστιάν Μπορνάου. Ο Μπορνάου μαζί με τον Justin θα τους βάλω μαζί στο ίδιο καλούπι, με τον Justin να υπερτερεί σε πολλά πράγματα τον Μπορνάου, στο πόσο καλά deals έχει κάνει η ομάδα, ώστε αυτοί οι παίκτες να έρχονται από τον πάγκο και να δίνουν βαθμούς στην ομάδα μας. Ο Μπορνάου ένα χαρακτηριστικό μάτς, ήταν έξω στο Anfield, το 0-0, έκανε πολύ καλή εμφάνιση και αυτοί οι παίκτες αποκτήθηκαν γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Με λίγα λεφτά, με 5 εκατομμύρια έκαστος, τα οποία είναι λίγα για την σημερινή αγορά, θεωρώ ότι εντάξει, έχει πολλούς τραυματισμούς αυτός ο παίχτης. Πιστεύω ότι αν όχι φέτος ο Μπορνάου, για τον Μπορνάου μιλάω τώρα, πιστεύω το χρόνο σίγουρα θα φύγει. Παρ' όλα αυτά εγώ θα του βάλω ένα 6,5 στα 10, το οποίο είναι πολύ τίμιο για ένα παίχτη με το ρεκόρ τραυματισμών που έχει, με το ιστορικό τραυματισμό που έχει. Ενώ στο Justin θα του βάλω ένα 7,5 στα 10, ήταν πάρα πολύ σταθερός. Μας έδωσε και 2 γκολάκια, το ένα ψαλιδάκι, τρομερό γκολ απέναντι στην Goal στο 3-0, το 3-1, συγγνώμη, έβαλαν και αυτή ένα γκολ. James Justin, εξαιρετική δουλειά. James Justin είναι ένας παίχτης που θα πρέπει να έχει κάθε ρόστερ ομάδας που θέλει να μένει σταθερά στην Premier League. Δίνει εμπειρία, παίρνει αυτά τα πονηρά, τα φάουλ που πέφτει, βάζει το σώμα του επίτηδες για να τον τζαρτζάρει ο άλλος και παίρνει έτσι αυτά τα πολύ πονηρά, τα ύπουλα τα φάουλ που λέμε, της εμπειρίας. Χρειάζεται πολύ για την εμπειρία του και βοήθησε πάρα πολύ σε περιπτώσεις που τραυματίζονταν και ο Γκούντμουνσον. Έχει παίξει όλες τις θέσεις της άμυνας, και αριστερό back και κεντρικό back, σε 3 πίσω και ως full back, και έχει πάει περίφημα, με εξαίρεση κάποια μάτς που ήταν αριστερό back που δεν είναι η θέση του. Είναι πολύ δύσκολο για ένα δεξιοπόδαρο να του ζητάς να παίρνει όλη την πλευρά του την αριστερή, γιατί αυτό που θα κάνει συνέχεια θα είναι να συγκλίνει και να καθυστερεί έτσι, γιατί δεν νιώθει safe να κουβαλήσει την μπάλα με το αριστερό πόδι του. Οπότε είναι 7,5 στα 10 και ο James Justin. Σαν Byram θα του βάλω ένα συναισθηματικό 7 στα 10 και τελείωσε η συζήτηση. Τρομερός για τα αποδυτήρια. Μέχρι εκεί, εντάξει, δεν νομίζω ότι θα παίξει και σημαντικό ρόλο σε επόμενες χρονιές ο Byram. Ο επόμενος παίκτης είναι ο Wilfried Gnonto. Ο Willy είναι ένας πολύ ταλαντούχος ποδοσφαιριστής. Είναι αυτό που λέμε ένα από τα μεγαλύτερά μας που λένε. Απλά ο Φάρκε δεν του δίνει τόσο τις ευκαιρίες που θέλει. Θεωρώ ότι χρειάζεται ένας παίκτης σαν τον Gnonto. Είναι τεχνίτης ως αλλαγή. Δεν θεωρώ ότι μπορεί να παίξει και λόγω λίγο του physicality, αλλά ως αλλαγή ένας παίκτης σαν τον Gnonto σου δίνει αυτό το απρόβλεπτο. Δηλαδή έχω κατά νου μου κάποια μάτς έξω με την Bournemouth που έβαλε τον γκολ, νομίζω πιάστηκε για αυτό το γκολ. Έχει αυτή τη σπίθα ο Gnonto, αυτό το απρόβλεπτο, αυτό το δεξί-αριστερό πολύ καλά και τα δύο, αυτό το δεν ξέρει ο αμυντικός τι θα κάνει, το οποίο είναι πολύ βασικό. Θα του βάλω ένα 6,5 στα 10 και σε αυτό, για το γεγονός ότι δεν μπόρεσε να έχει consistency και να παίξει πολλά μάτς τόσο ώστε να πάρει παραπάνω βαθμό και από μένα. Παρ' όλα αυτά πολύ ταλαντούχος. Ο τελευταίος παίκτης και με αυτόν θα κλείσω για να μην παίρνω άλλο από τον χρόνο σας είναι ο Ilya Gruev. Ο Ilya Gruev τον εκτιμά πάρα πολύ ο Φάρκε.
Και ξεκινάω με αυτό. Θεωρώ ότι είναι πολύ τίμιος ο Γκρούεφ, αλλά δεν είναι επίπεδου ομάδας που θέλει να μένει συνέχεια στην Premier League. Και δεν έχει κάποια χαρακτηριστικά που έχουν άλλα χαφ όπως ο Τανάκα, που έμενε πολλές φορές στον πάγκο για να παίζει ο Ηλία Γκρούεφ. Ανασταλτικά είναι κομπλέ, είναι τίμιος. Υπάρχει το αφήγημα ότι ναι, ο Τανάκα δίνει πολλές φορές την μπάλα, ο Γκρούεφ την κρατάει. Και ο Τανάκα προσπαθεί να παίξει μια στο τόσο κάποιες risk passes, κάποιες πάσεις που ενέχουν μεγάλο ρίσκο, γιατί εμπιστεύεται τα πόδια του και γιατί μπορεί και το έχει αυτό στη φαρέτρα του. Ο Γκρούεφ κάνει κάποια πράγματα πολύ περιορισμένα. Θα δώσει την μπάζα δίπλα, πίσω, δίπλα, πίσω. Δεν είναι ότι κάνει κάτι wow που θα τον ξεχωρίσει στην Premier League. Είναι τίμιος, δίνει πολύ μεγάλο effort κι αυτός. Είναι κάτι αντίστοιχο με τον Άρανσον. Άντε να πεις λίγο καλύτερος. Έχει κάνει κάποιες πολύ καλές εμφανίσεις. Το καλύτερο του match ίσως και με τη φανέλα της Leeds ήταν με την Nottingham που βγάλει τις 2 assist. Τρομερό match. Και μάλιστα στο Φάρ και έλεγε στις συνεντεύξεις μετά ότι μου θύμισε τον Μπράιμ Στόιτσκοφ. Για όποιους ξέρουν τον Στόιτσκοφ. Ο λίγον τι ιερόσιλος, αλλά οκ. Ένα 7 στα 10 θα το βάλω το Ηλία. Για το effort και για το ότι έχει κάνει πολλές εμφανίσεις με την ομάδα και σου βγάζει μια σταθερότητα, αλλά ξαναλέω, είναι λίγος. Σε πολλά μάτς, ειδικά σε μάτς όπως με την Arsenal, ο Ράις τον έτρωγε για πρωινό. Θα μου πεις ο Ράις τους περισσότερους χαφ τους τρώει για πρωινό, αλλά φάνηκε λες και ήταν ένα παιδί που έπαιζε με άντρες σε πολλά μάτς. Ο Γκρούεφ θεωρώ θα ήταν από τους παίχτες που θα σκεφτόμουν να πάρει κάποια λεφτά η Leeds και να τον δώσουμε. Αν θέλετε την άποψή μου, το ξέρω, έχει δώσει πολλά και στην Championship έχει δώσει ακόμα περισσότερα. Πέρυσι έδωσε πολλές συμμετοχές, αλλά θεωρώ ότι είναι μια αιμονή φάρκε. Αν θέλετε και λίγο ένα πιο κοινικό σχόλιο, και ότι δεν είναι η απάντηση για το Next Level Leeds United, δεν είναι η απάντηση για αυτό που θέλουμε να κάνουμε τα επόμενα χρόνια. Οπότε και με αυτόν κλείνω. Χάρηκα πάρα πολύ που έκανα ένα ακόμα βίντεο για την αγαπημένη μου Leeds United. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια κι εσείς για το πώς αξιολογείτε τους παίχτες. Θέλω να μου πείτε ποιος ήταν ο αγαπημένος σας ή οι αγαπημένοι σας top 3, top 5 παίχτες, που είναι πολύ δύσκολο, ξαναλέω, να βγάλεις, γιατί καταλήγεις να τους αγαπάς όλους για αυτά που προσφέρουν στην ομάδα και όλοι τους έχουν κάποια μάτς τα οποία τους ερωτεύεσαι ακόμα παραπάνω. Βλέπω ο Okafor του Manchester United, Τανάκα κλπ. Επόμενο βίντεο θέλω να κάνω σίγουρα για τους μεταγραφικούς στόχους της Leeds United. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ από τα βάθη της καρδιάς μου, θα το λέω και θα το ξαναλέω, για τη στήριξη, για τις ωραίες σας ευχές. Πείτε μου κι εσείς σε ποια σημεία θέλει η ομάδα να ενισχυθεί. Θέλουμε τερματοφύλακα, μήπως ο Ζάιν Σουζούκι είναι περιττή μεταγραφή, θέλουμε κάποιο half extra, θέλουμε να χτίσουμε από την άμυνα, σίγουρα θέλουμε έναν αντικαταστάτη του Πάσκαλ Στρούικ. Έχετε δει κάποιον από το παγκόσμιο που να σας κάνει εντύπωση για μεταγραφή της Leeds? Προτείνετε, γράψτε στα σχόλια, μην ξεχνάτε, κάντε like σας παρακαλώ, κάντε subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο μας βίντεο. See you soon!